Έλα να μετρήσουμε το ζάχαρο, Ναπολέοντα. Να μετρήσω το ζάχαρο στο διαβητικό, στο Σαράβαλο. Να μετρήσω το ζάχαρο. Το 113, 113, 113, 113. Ναι, άνθρωποι της τρίτης ηλικίας. Διαβητικοί όλοι. Ο Ανδρέας ο Φικιώρης, τρώγοντας το πρωί μία τσουκάλα μπάμιες με ξινοτήρι και ένα τσουβάλι αμύγδαλα και 3 φέτες πεπόνι. Έφαγα και 3 φέτες πεπόνι. Το ζάχαρό μου τώρα είναι ζωντανά, live, 113, 113, 113. Πώς το καταφέρνω? Παίρνοντας πριν από το φαγητό χρώμιο, μετά το φαγητό παίρνω καρνοσίνη και λιποϊκό οξύ και το βράδυ μόνο, εδώ και 11 ολόκληρα χρόνια, παίρνω γλυκοφάστ. Σήμερα η εκπομπή είναι αφιερωμένη στον προδιαβήτη. Σας λέω λοιπόν ότι ο τρόπος ζωής μας, ο δυτικός τρόπος ζωής, ο οποίος τι είναι? Ότι σκατά, πίτσες, τυρόπιτες, αυτές, έτσι, κοκακόλες, hot dog, αυτά, μαζί με το τσιγάρο, είναι ό,τι πρέπει για να κλείσουν οι αρτηρίες. Η ζάχαρη δημιουργεί οξυδωτικό στρες. Η ζάχαρη είναι ένα πράγμα που σου δημιουργεί στρες. Έχεις και το ψυχικό στρες και έρχεται λοιπόν το στρες κατευθείαν πάνω στο εσωτερικό τείχομα των αρτηριών και το ερεθίζει και κάνει ένα καρούμπαλο. Αυτό το καρούμπαλο το λέμε εμείς οι γιατροί. Ο κόσμος, ο μορφωμένος ο κόσμος, το λέει αθυρωματική πλάκα. Με λίγα λόγια, η ζάχαρη και το τσιγάρο δημιουργεί αθυρωματική πλάκα. Αλλά ο κόσμος όμως ξέρει ότι υπάρχουν νοσοκομεία που σου ξεβουλώνουν την αθυρωματική πλάκα. Μπαλονάκι το λέει ο κόσμος. Το λέει bypass κόσμος. Τι γίνεται όμως? Εάν τυχόν αυτή η αθυρωματική πλάκα είναι μαλακιά, διότι παθαίνει φλεγμονή, όλα τα όργανα παθαίνουν φλεγμονή. Κυρίες και κύριοι, είμαι ο μοναδικός γιατρός που δίνω την εξήγηση όλων των χρονίων παθήσεων. Όλες οι χρόνιες παθήσεις ξεκινάνε όταν γίνεται υπερβολικό οξυδωτικό στρες και χρόνια φλεγμονή. Οξυδωτικός στρες και χρόνια φλεγμονή. Όταν λοιπόν έχεις εσύ αθυρωματική πλάκα που το έχει δημιουργήσει η οξύδωση και έχεις και φλεγμονή, η φλεγμονή δεν θα σπάσει, η φλεγμονή δεν θα σπάσει την αθυρωματική πλάκα και τότε λοιπόν αρχίζει το, πώς λέγεται ρε Ναπολέοντα επιστημονικά, αρχίζει το επιστημονικά. Τότε λοιπόν, εδώ λοιπόν το σπάσιμο της αθυρωματικής πλάκας δημιουργεί μικρούς θρόμβους και πηγαίνουν εγκέφαλο, καρδιά, νεφρά. Αυτό συνήθως συμβαίνει από 55 μέχρι 65 χρονών. Καλά να πάθετε. Ποιος μπορεί να θεραπεύσει την αρτηροσκλήρωση, ποιος? Μου λέει ο παθολόγος, παίρνοντας αντιπερτασικά, παίρνοντας πλαβίξ, παίρνοντας συντρόμ, παίρνοντας ασπιρίνη, κουραφέξαλα τούμπανου. Αυτά τα μάθαμε στο πανεπιστήμιο για να βγάλουμε λεφτά, ρε. Βρε μπουζούκια, τι είναι το πανεπιστήμιο? Το πανεπιστήμιο είναι, πώς μαθαίνεις εσύ μηχανικός αυτά, το πανεπιστήμιο είναι για να βγάζουμε λεφτά από τους τρόμπες. Ναι, έτσι. Όταν καπνίζεις και τρως γλυκά, δεν θα βουλώσει η αρτηρία, δεν θα στραβώσουνε τα μάτια σου. Εδώ είναι βυθοσκοπήσεις
από διαβητικούς, οι οποίοι χάνουν το φως τους. Εδώ λοιπόν υπάρχει αιμορραγία. Και μου λένε οι Έλληνες, μου λένε οι φίλοι μου οι όλοι, να παίρνω 3 βιταμίνες C. Βρε κόπανε Έλληνα, άμα δεν πάρεις την φυτική φόρμουλα C πρωί, μεσημέρι, βράδυ, να διώξει το ηλεκτρόνιο και να το πάρει αυτή η άτιμη, η ελεύθερη ρίζα που σου χαλάει τις αρτηρίες, τα μάτια, τα νεφρά, τα πάντα, τι να σου πω. Όλος ο κόσμος πρέπει να κόψει τη ζάχαρη και το τσιγάρο και να παίρνει τη φυτική φόρμουλα C. Τώρα, εάν έχεις πιο προχωρημένη αρτηριοσκλήρωση, τότε λοιπόν πρέπει οπωσδήποτε να παίρνεις την φόρμουλα της καρδιάς. Η φόρμουλα της καρδιάς δεν είναι μόνο όταν πάθεις εσύ έμφραγμα ή αρρυθμίες. Η φόρμουλα της καρδιάς είναι, τι είναι? Να ξεβουλώνει τις αρτηρίες. Γιατί? Διότι έχει μέσα καρνιτίνη. Τι κάνει η καρνιτίνη? Λιώνει το λίπος των αρτηριών. Δίνουν οι γιατροί λιμπιντόρ, κρεστόρ. Ρε γιατρέ, δώσε και αυτές τις βλακίες. Εφόσον υπάρχει βέβαια το φυτικό, δώσε το φυτικό. Τι δίνεις το χημικό, ρε γιατρούλη? Και αυτό που ξεβουλώνει τις αρτηρίες είναι η φόρμουλα της καρδιάς. Η φόρμουλα της καρδιάς με την καρνιτίνη βγάζει το λίπος στην αθυρωματική πλάκα. Έχεις πάρει εσύ τη φυτική φόρμουλα C. Δεν κάνει οξύδωση. Και ποιος προστατεύει την καρδιά? Ποιος? Το λιμπιντόρ. Τι λες βρε κόπανε? Το λιμπιντόρ καταστρέφει το Q10. Θέλεις Q10. Παιδιά, είμαι ο μοναδικός και νομίζουν ότι είμαι κανένας περιθωριακός γιατρός. Εγώ είμαι γιατράρας, με βαριά γιατράρας. Εγώ θεραπεύω με τη βοήθεια του Θεού. Ο Θεός έδωσε Q10, έδωσε. Το λιμπιντόρ καταστρέφει το Q10. Καλά να πάθετε. Όταν παίρνεις τη φόρμουλα της καρδιάς, βγάζει το λίπος με την καρνιτίνη, σου προστατεύει με το Q10 την καρδιά και σου ρυθμίζει την αρρυθμία με την ταυρίνη. Μεγγύση Ανδρέας Φικιώρης. Μωρό μου. Παιδιά, οι γυναίκες είναι που καταστρέφουν τις οικογένειες και την υγεία την καταστρέφει αυτή εδώ, η ελεύθερη ρίζα. Θέλει να παντρευτεί και θέλει ένα ηλεκτρόνιο. Το παίρνει από τη φυτική φόρμουλα C. Για να τελειώσω, γιατί θα σας πάω σε ένα σπουδαίο κεφάλαιο. Όποιος δεν πάρει χυλικό μαγνήσιο να κοιμηθεί χαλαρά και να ρυθμίσει το ψυχολογικό στρες, όλη την ημέρα έχεις ψυχολογικό στρες. Τα πάντα δημιουργούν ψυχολογικό στρες. Τρως και το οξυδωτικό στρες επειδή καπνίζεις και τρως γλυκά και πηγαίνεις αδιάβαστος που στον Άσιο και σε όλα τα κέντρα που καρδιολογικά. Το διασες. Από τι παθαίνεις έμφραγμα? Όποιος Έλληνας μου το πει, θα του δώσω ό,τι λέει το μνημόνιο. Οι Έλληνες παθαίνουν εμφράγματα από σπασμό των στεφανίων. Ποιος βοηθάει το σπασμό, φοιτήτρια? Ποιος? Το μαγνήσιο. Όταν λοιπόν τώρα εσύ, εγώ τώρα που ήρθα, είχα δει 10 αυτοκίνητα τρακαρισμένα. Αυτό λοιπόν το πράγμα μου ανεβάζει την αδρεναλίνη. Η αδρεναλίνη λοιπόν μου κλείνει τα ήδη βουλωμένα στεφανία, πάρ' τον κάτω. Ενώ παίρνοντας μαγνήσιο δεν παθαίνω τίποτε. Παίρνω τη φυτική φόρμουλα σε πρωί, μεσημέρι, βράδυ, γιατί δεν είμαι τρόμπας εγώ. Μπορεί να κάνω σαχλαμάρες, αλλά είμαι μάγκας. Όχι να τσάμπα, μάγκας. Φυτική φόρμουλα συνέχεια. Το πρωί τρώω καλά, την ισχυρή φόρμουλα B. Μετά λοιπόν παίρνω το χρώμιο, παίρνω την καρνοσίνη και το έρλιποϊκό οξύ και το ζάχαρό μου είναι φαγωμένος 113. Πηγαίνετε στους διαβητολόγους να σας δώσουν διαμικρόν, να σας δώσουν ευκρέας, να σας δώσουν άκτος, να σας δώσουν σολόζα 1, σολόζα 2, σολόζα
3, σολόζα 4, σολόζα 5 ινσουλίνη. Εχθές μου είχε έρθει στο γιατρείο ένας με το λεγόμενο διαβητικό πόδι. 63 χρονών, έξυπνος άνθρωπος, χοντρός, είχε ένα πόδι ελέφαντα. Από κάτω είχε ένα έλκος. Πήγαινε και έμπαινε σε ένα θάλαμο που το συμπιέζανε με οξυγόνο. Λέγεται υπερβαρικό οξυγόνο. Κάθισε 55 ώρες συμπιεσμένος με οξυγόνο. Και ρωτάω, γιατί οι γιατροί δεν κάνετε ενεσούλες όζοντος να βοηθήσετε τα διαβητικά πόδια? Γιατί? Όλοι οι γιατροί, το ψήφισε ο Βορίδης, να μάθετε να κάνετε ενέσεις όζοντος. Τα κάνει μόνο ο Στούμπος. Λοιπόν, επανέρχομαι. Ποιος ρευστοποιεί το αίμα? Λέει η ασπιρίνη. Βρε κόπανε, η ασπιρίνη καταστρέφει τα νεφρά. Όχι μόνο τα έντερα και τα στομάχια. Σούπερ ωμέγα 3. Τούτα εδώ είναι άκρος απαραίτητα να περάσει λίγα χρόνια καλά. Έτσι κι αλλιώς θα πεθάνουμε. Αλλά όλοι οι άνθρωποι μετά τα 40 πάνε κατά διαόλου. Προσέξτε. Όλοι λοιπόν μπαίνουμε στο ίντερνετ. Μπαίνουμε στο ίντερνετ γιατί? Για να δούμε πορνογραφία, για να επικοινωνήσουμε με τα Facebook και τέτοια. Κανένας δεν παίρνει να διαβάσει. Μέσα στο ίντερνετ τα λένε εκλαϊκευμένα, ελληνικά. Δεν τα λένε επιστημονικά. Πάω εγώ στο ίντερνετ για σας και παίρνω λοιπόν τις τελευταίες απόψεις. Όλος ο κόσμος πιστεύει ότι ζάχαρο πρέπει να έχεις ένα 20, ένα 30, ένα 50, έτσι. Κουραφέ ξαλατούμπανο. Όποιος έχει ζάχαρο πάνω από 1,1, 1,2 λέγεται προδιαβητικός. Πάω στην Αμερική, αυτή τη σπουδαία χώρα. Από τους 3 Αμερικάνους ηλικίας 20 χρονών, ο ένας έχει προδιαβήτη. Πάω στην Αμερική και συναντάω 3 Αμερικάνους 20 ετών και τους παίρνω το ζάχαρο και θα το δω. 1,3, 1,5, 1,10. Αυτό είναι είναι μεγάλη καμπάνα, ένα μεγάλο σήμα ότι σε 5 χρόνια Αμερικάνε θα γίνεις διαβητικός. Σε 5 χρόνια. 20 είναι. Σε 5 χρόνια θα κάνεις διαβήτη τύπου 2. Γιατί? Διότι η Αμερική έχει hot dog, έχει πάμφτινα γλυκά, δηλαδή τόνους τα τρως, έτσι, και το άγχος της, έτσι. Στο πανεπιστήμιο τι μάθαμε, φοιτήτρια, ότι ο διαβήτης έχει σχέση με το πάγκρεας. Χαλάει το πάγκρεας, δεν βγάζει ινσουλίνη και σου δημιουργεί διαβήτη. Αυτό ισχύει στο τύπου 1. Στο τύπου 2 ο διαβήτης έχει ινσουλίνη. Απλώς η ινσουλίνη δεν κάνει τη δουλειά της. Δεν μπορεί να μπει μέσα. Όλοι οι προδιαβητικοί, όταν λέμε όλοι, όσοι έχουν ζάχαρο 1,1, 1,2, 1,3 είναι προδιαβητικοί και έχουν μέσα στο αίμα τους πολλή ινσουλίνη. Τι είναι ρε ινσουλίνη? Καρκινογόνος ουσία. Ρε τι είναι η ινσουλίνη? Μπράβο, καρκινογόνης ουσία. Η ινσουλίνη σε κάνει να είσαι bodybuilding. Όλοι αυτοί οι φουσκωτοί, τι κάνουν φοιτήτρια, ινσουλίνη και αυξητική ορμόνη. Όταν ο άλλος θέλει να γίνει φουσκωτός, κάνει ινσουλίνη και αυξητική. Η ινσουλίνη πολλαπλασιάζει τα κύτταρα. Τι είναι ρε ο καρκίνος? Πολλαπλασιασμός κυττάρων. Όταν λοιπόν έχεις υπερινσουλινεμία στο αίμα, δεν θα κάνεις καρκίνο στο βυζί, κυρία μου. Πώς γίνεται ο καρκίνος στο βυζί? Οι περισσότερες γυναίκες έχουν καρκίνο στο βυζί. Και όχι μόνο αυτό, αλλά μπορεί η ινσουλίνη να σου κάνει και επιθετικό καρκίνο.
Πώς γίνεται ο καρκίνος του παχαίου εντέρου? Πώς? Από ινσουλίνη. Πώς γίνεται ο καρκίνος του παγκρέατος? Από ινσουλίνη. Άρα λοιπόν η ευξημένη ινσουλίνη είναι καρκινογόνης κατάσταση. Κάνω τι θέλεις, έτσι. Εγώ λοιπόν σας λέω το εξής. Εάν από σήμερα αλλάξετε τον τρόπο διατροφής σας, να κάνετε ό,τι κάνει ο Φικιώρης. Μια κατσαρόλα τρώω εγώ, φάτε 2, αλλά να είναι μπάμιες. 1 κιλό λάδι τρώω εγώ, φάτε 5. Δεν ανεβάζει το ζάχαρο με τίποτε. Ένα σακί αμύγδαλα τρώω, φάτε 5. Δεν ανεβάζει το ζάχαρο, σας το έδειξα. Εδώ ο μοναδικός που λέω αλήθεια είναι ο Γεωργιάδης και εγώ. 2 είναι οι τρελοί. Ναι. Ο Φικιώρης και ο Γεωργιάδης δεν είναι τρελός, το παίζει τρελός. Εγώ λοιπόν παιδιά είμαι μάγκας. Δεν θέλω να ανεβαίνει η ινσουλίνη, γιατί ούτε θέλω να πάθω καρκίνο, αγαπάω τη γυναίκα μου, το γιο μου και τα μελλοντικά εγγόνια μου. Τι άλλο να σας πω? Τι άλλο θέλετε να σας πω? Πηγαίνω λοιπόν στις τελευταίες εργασίες και λέω λοιπόν ότι τα διεθνή πανεπιστήμια βγάζουν διαγνώσεις, αμερικάνικα είναι, αλλά δεν μπορεί το πανεπιστήμιο να πάει εναντίον του καλαμποκέλαιου. Τρελαθούμε. Η Αμερική πουλάει καλαμπόκι, καλαμποκέλαιο και σόγια, τέτοια. Δεν μπορεί να πάει. Άρα λοιπόν έρχεται σε αντίθεση το πανεπιστήμιο με το εμπόριο. Η Αμερική σου λέει το τσιγάρο κάνει κακό και όλα τα αμερικάνικα Μάλμπορο και τα υπόλοιπα κυκλοφορούν. Αυτή είναι η Αμερική των αντιθέσεων. Θέλετε εσείς να είστε Αμερικάνοι? Στα παλιά μου τα παπούτσα. Εχθές κάνω ιατρείο και δεν θέλω να δουλεύω εγώ. Ρε, μην έρχεστε στο ιατρείο μου. Ρε. Με είχατε όλο και δούλευα μέχρι τις 7 η ώρα το βράδυ. Με παίρνει λοιπόν ο κουμπάρος, ο Ναπολέων ο κουμπάρος. Με παίρνει λοιπόν ο κουμπάρος και κατεβαίναμε τη Συγκρού. Και αρχίσαμε λοιπόν από την αρχή της Συγκρού να βλέπουμε τα ωραιότερα ζαχαροπλαστεία. Κωνσταντινίδης, τα ωραιότερα γαλακτομπούρεκα, Κωνσταντινίδης. Δίπλα ήταν ο Δελιολάνης, φανταστικά παγωτά. Παραλίγο δίπλα ήταν το Φρες και είμαστε ακόμα στην αρχή της Συγκρού. Κατεβαίναμε. Όσοι τρώνε γλυκά από την αρχή της Συγκρού, στο τέλος τους περιμένει το Νάσιο. Γι' αυτό έγινε το Νάσιο. Στην αρχή τα γλυκά, στο τέλος το Νάσιο. Στην αρχή τα γλυκά, στο τέλος το Νάσιο. Και εκεί λοιπόν υπάρχουν οι καλύτεροι καρδιολόγοι που ξεβουλώνουν. Σου βάζουν ένα μπαλονάκι. Εδώ είναι μια θυρωματική πλάκα. Περνάνε το μπαλονάκι, το φουσκώνουνε και έτσι λοιπόν περνάει το αίμα. Αλλά ξεχνάνε ότι η αθυρωματική πλάκα βρίσκεται σε φλεγμονή. Σου ξεβουλώνει, περνάει το αίμα, αλλά η φλεγμονή συνεχίζει. Πώς φεύγει η φλεγμονή? Με τη σε και τα ηχθέλαια. Δεν σου δίνει το Νάσιο σε και ηχθέλαια, διότι σε περιμένει με τα 3 χρόνια, με τα 5 χρόνια, να σου κάνει παράκαμψη. Η παράκαμψη λέγεται bypass. Παράκαμψη. Σου παίρνει τη φλέβα, τη βάζει στην αορτή και σου ξεπερνάει το βούλωμα. Παράκαμψη. Αλλά έλατε που χαλάνε και οι παρακάμψεις, διότι τα γλυκά και τα τσιγάρα συνεχίζουν να δημιουργούν την αθυρωμάτωση, την αρτηριοσκλήρωση. Πόσο πιο απλά μπορώ να σας τα πω, Έλληνες του μνημονίου, του μνημονίου, είστε, ψηφίζετε με τα 2 σας χέρια μνημόνιο και μετά κλαίτε γιατί θα πάρετε 300 ευρώ. Πολλά είναι 300 ευρώ, πάρα πολλά. Λοιπόν, άρα λοιπόν, εδώ, πακέτο τσιγάρα, εδώ, τι άλλο να σας τα πω. Ποιος άλλος γιατρός βγαίνει στην τηλεόραση και σας μιλάει τόσο ευγενικά. Βρε μπουζούκια, βρε σαράβαλα, στο ίντερνετ που ταλαιπωρούμε το βράδυ να το κάνω συμπέρασμα, γράφουνε Πανεπιστήμιο Μινεσότα, ότι εάν τυχόν οι γυναίκες έχουν πολλή ινσουλίνη, κατά 50% κάνουν καρκίνο εντέρου, σηκωτιού και βυζιού.
Πάει αυτό. Έτσι, πάει αυτό. Εν συνεχεία, πηγαίνουμε λοιπόν σε άλλα πανεπιστήμια, το οποίο είναι το Πανεπιστήμιο McGill. Το Πανεπιστήμιο McGill έχει τμήμα ογκολογίας και βρήκανε λοιπόν ότι οι καρκίνοι, οι όγκοι έχουν υποδοχής ινσουλίνη. Εσάς περιμένουν λοιπόν να ανέβει η ινσουλίνη για να αυξηθούν οι όγκοι. Τι είναι η ινσουλίνη, τι είναι, αυξητική ορμόνη που διαιρεί τα κύτταρα. Άρα λοιπόν, εσάς περιμένει ο καρκίνος. Ογκολογία, Πανεπιστήμιο McGill. Ο προδιαβήτης δημιουργεί καρκίνο κατά 15%. Δεν λέω για τον διαβήτη, για τον προδιαβήτη. Όσοι λοιπόν έχουν ζάχαρο πάνω από 1 έχουν προδιαβήτη. Τελειώνοντας η εργασία, λέει ότι όλες αυτές οι καταστάσεις, αρτηριοσκληρώσεις, στιθάχη, εμφράγματα, όλες αυτές οι καταστάσεις είναι 100% προβλέψιμες με αλλαγές στον τρόπο ψηφίσματος. Έτσι δεν πήρε τις εκλογές ο Παπανδρέου. Αλλαγή στον τρόπο ζωής. Αλλαγή στον τρόπο ζωής. Όλες λοιπόν αυτές οι καταστάσεις είναι 100% προβλέψιμες. Όλες αυτές οι καταστάσεις είναι 100% εάν Έλληνα τρόμπα, με όλο το θάρρος που έχω πλέον, κόψε λοιπόν όλα αυτά που βλέπεις, κόψε κολοτσίγαρο και κάνε άσκηση με το Μανώλη. Να, το γράφει το ίντερνετ. Μανώλης διατροφή, καθόλου ζάχαρη, καθόλου αλεύρι. Καλά να πάθετε. Αυτά είναι καμώματα του κουμπάρου. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχω ένα βιβλίο που το έχουν όλοι οι διαβητολόγοι. Αυτό είναι από το τελευταίο συνέδριο των διαβητολόγων το 2014 που έγινε στο ξενοδοχείο Έντεν στη Σαρονίδα. Έτσι. Αυτό το βιβλίο είναι 500 σελίδες. Όλοι οι διαβητολόγοι, όταν λέμε όλοι, αυτά που λέω τα ξέρουν. Μέσα σε αυτό το βιβλίο γράφει ένα συμπέρασμα. Γράφει ένα συμπέρασμα. Γράφει πολλά πράγματα, γράφει ένα συμπέρασμα. Και λέει, να λέτε στους ασθενείς σας ότι να κάνουν αλλαγή στον τρόπο ζωής. Αλλαγή στον τρόπο ζωής και μετφορμίνη, να δώσουν γλυκοφάστ. Μέχρι το γλυκοφάστ είναι. Τι θέλουνε τώρα τα σολόζα 1, τα σολόζα 2, τα ευκρέας και τέτοια. Όλα αυτά κάνουν υπερβολικά ζημιά. Γιατί? Διότι μαστιγώνουνε το πάγκρεας. Όταν μαστιγώνεις το πάγκρεας, τι βγαίνει φοιτήτρια? Ινσουλίνη. Αφού ρε παιδιά η ινσουλίνη κάνει ζημιά, γιατί να χτυπάω το πάγκρεας να βγάλει ινσουλίνη? Το πρόβλημα δεν είναι το πάγκρεας, το πρόβλημα είναι ότι εγώ τρώω συνέχεια γλυκά και δεν περπατάω. Τρώω συνέχεια γλυκά και δεν περπατάω. Τα γλυκά με ανεβάζουνε, μετά με κατεβάζουνε. Με ανεβάζουν, μετά με κατεβάζουνε. Διότι όπου υπάρχει υπεργλυκαιμία, υπάρχει και υπογλυκαιμία. Γιατί 2 ώρες μετά το φαγητό τρέχουμε για γλυκά? Γιατί? Διότι τρώμε το άσπρο το ψωμί, κάνει ο οργανισμός υπεργλυκαιμία και 2 ώρες μετά κάνει υπογλυκαιμία. Όταν λοιπόν τρως ψωμί με πίτουρα και τέτοια, δεν κάνει υπεργλυκαιμία για να κάνει υπογλυκαιμία, έτσι είναι ο οργανισμός. Μία πάνω, μία κάτω. Μία 30 χρόνια πολλά λεφτά, 300 χρόνια μνημόνιο. 30 χρόνια μάσες, 300 χρόνια, ούτε με 300 χρόνια. Λοιπόν, Ανδρέας Φικιώρης, πάντα μορφωμένος, με επιστημονικά βιβλία και ενημερωμένος καθημερινά με το ίντερνετ. Εγώ λοιπόν παιδιά δεν βλέπω πορνό στο ίντερνετ,
Κάθονται οι κολόγεροι, ναι, οι άνθρωποι της τρίτης ηλικίας και βλέπουν πορνό για να χαϊδεύουν τα αισθητικά νεύρα του ουρητήρα. Ναι, διότι ο ουρητήρας, όταν είσαι μετά 60 χρόνων, έχεις ένα ουρητήρα. Τα αισθητικά νεύρα υπάρχουν. Βλέπουν λοιπόν την τζόντα και χαϊδεύουν και ονειρεύονται. Κάνουνε σεξ. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε κάτι. Επί 15 χρόνια αγωνίστηκα να πείσω τους γιατρούς για ένα θαυματουργό αέριο, το όζον, επί 15 χρόνια. Μετά από 15 χρόνια που Ναπολέοντα να το πω, που με ταλαιπωρήσανε, ευτυχώς που έβαζε λίγο βαζενιλούλα, έτσι που με ταλαιπωρήσανε, ο κύριος Βορίδης ενέκρινε το όζον να το κάνουν όλες οι ειδικότητες. Όλες οι ειδικότητες. Το όζον λοιπόν, παιδιά, το όζον λοιπόν εδώ, είναι το μοναδικό αέριο που θεραπεύει όλους τους ιστούς. Εδώ είναι το κέντρο του όζοντος και εδώ είναι γύρω οι ιστοί. Όλοι. Γόνατα, μυϊκό, όλοι εδώ. Το κέντρο είναι το όζον και γύρω όλοι οι ιστοί. Τώρα λοιπόν, μετά από 20 χρόνια, απεφάσισε ο Υπουργός Υγείας, ο κύριος Βορίδης, συγχαρητήρια, να πει στους γιατρούς ότι το μοναδικό τσάμπα αέριο είναι το όζον που βοηθάει όλους τους ιστούς. Κόβεις και το κολοτσίγαρο, κόβεις και τη σαβούρα, περπατάς και λίγο και διορθώνονται σχεδόν όλες οι μεταβολικές διαταραχές και περιορίζονται οι εκφυλίσεις. Από εκεί και πέρα, τι άλλο να σας πω. Και για τη μεγάλη μου προσφορά στον κοινόν άνθρωπο, κάθε μέρα παίρνω ευχαριστίες. Σας διαβάζω λοιπόν εγώ κάποιες ευχαριστίες που μου ήρθαν έτσι. Καταρχήν παίρνω ευχαριστίες από το Στέφανο από τα Σεπόλια. Ο Στέφανος λοιπόν μου στέλνει πολλά συγχαρητήρια, πολλά ευχαριστώ και μου λέει όσα σου λέω είναι λίγα. Συγκινούμε, παιδιά, διότι δεν κάνω τον ήρωα ότι μέσα από αυτό τον δρόμο σώθηκα κι εγώ. Σε ηλικία 55 χρονών, διότι εγώ σας λέω ότι είστε αυτά και εκεί. Εγώ ήμουνα ο μεγαλύτερος μαμάκας όλων των εποχών. Το πρώτο πράγμα, τη χώρισα τη γυναίκα μου. Το πρώτο πράγμα. Δεύτερον, έτρωγα βλακωδώς, γλυκά και κυρίως το βράδυ. Σε ηλικία 55 χρονών ήμουνα για τα ζήτητα. 130 κιλά, κολπική μαρμαριγή, το σηκώτη μου ήταν στις φτέρνες, φλέβες, τα χείλη μου μαυρίζανε. Και πώς σώθηκα φοιτήτρια. Πρώτον, ξαναπαντρεύτηκα τη γυναίκα μου. Διότι αυτή μου έκανε το φαγητό. Ποιος θα μου κάνει τις μπάμιες που τρώω έξω και βάζουν αλάτι και ζάχαρη? Μην τρελαθώ. Η γυναικούλα μου, η γυναικάρα μου. Και εν συνεχεία έβαλα κάτω τον κόλο μου και έμαθα πώς λειτουργούν οι βιταμίνες. Διότι οι βιταμίνες, φίλε, δεν είναι οι βιταμίνες των φρούτων. Όχι. Είναι μεγάλες δόσεις βιταμινών που λειτουργούν σαν συνένζημα. Διότι έμαθα στο πανεπιστήμιο ότι η λειτουργία του οργανισμού γίνεται με τα ένζημα. Πού να τα βρω τα ένζημα? Αλλά τα συνένζημα που είναι βιταμίνες τα βρίσκω στο φαρμακείο. Δίνω τα συνένζημα, μπαίνουν τα συνένζημα μέσα στα ένζημα και μου βοηθάνε όλες τις λειτουργίες. Τώρα, αν δεν μπορώ τώρα έτσι. Δεν μπορώ να πηδήξω, το έχω πει. Αυτό άλλο. Αλλά είμαι και φάτος, έχω ενέργεια, γυρίζω από το Βερόπουλο, τελείωσε. Ωραία. Μου βοηθάνε δηλαδή, είναι καταλυτικά. Μαγνήσιο, σε, μπε, αυτά είναι τα σούπερ. Τώρα, η Μέρη από την Εκάλη μου λέει άπειρα συγχαρητήρια, να είσαι καλά, πάντα μας τρελαίνεις, είσαι απίθανος. Παιδιά, ακούστε κάτι. Αυτό που βγάζω είναι μέσα μια
εσωτερική ενέργεια, η οποία γίνεται με τη διατροφή της βιταμίνες, τον ύπνο και βέβαια δεν είμαι ανικανοποίητος. Έχω μικρά εισοδήματα, πολύ μικρά εισοδήματα, έτσι. Τα φέρνω βόλτα, βάζω το πετρελαιάκι μου, πληρώνω τον κυπουρό μου, έχω μικρά εισοδήματα, ούτε έκλεψα ποτέ ούτε τίποτε και είμαι ευτυχισμένος. Όποιος είναι ανικανοποίητος, έχω ένα φίλο, τον Μπάμπλουτο, που έχει 5 ουρανοξύστες και δουλεύει το πρωί μέχρι το βράδυ. Εγώ είμαι, πώς γίναμε η καταστροφή. Είναι ανικανοποίητο. Ο Τσοχατζόπουλος, κλέψε ρε πούστη. Κλέψε όλο και... Τι έκλεψε. Όποιος είναι ανικανοποίητος καταστρέφει. Πάει και η μερούλα σε γλυκοφυλλό. Λοιπόν, μου λέει τώρα κάποιος άλλος. Έπρεπε να σε βλέπουν οι γιατροί. Με βλέπουν οι γιατροί, αλλά οι γιατροί δεν θέλουν το καλό μου. Δεν θέλουν το καλό σας. Ναι, το καλό μου, το καλό σας το ίδιο πράγμα είναι. Γιατί άμα οι γιατροί κάνουν το όζον, όταν κάνεις το όζον, δεν παίρνεις ποσοστά από την εταιρεία, δεν πας με την κόμενα στα συνέδρια. Γιατί γίνονται τα συνέδρια, ρε? Γιατί? Για να ξεφεύγεις από τη γυναίκα σου που είναι μπαούλο, κουβάς, έτσι, και να πας με την ελεύθερη ρίζα. Όλες οι ελεύθερες ρίζες στα συνέδρια γυρνάνε. Λοιπόν, μου λέει να σε βλέπανε οι γιατροί και άλλοι, διότι έτσι που τα εκλαϊκεύεις, τα μαθαίνουν οι άνθρωποι, συγχαρητήρια, μπράβο, Μιχάλης από Βύρωνα. Ποιος γιατρός... Είμαι ανεβασμένος στα σύννεφα πετάω, όταν αγκαλιά μου, μωρό μου σε κρατάω. Παιδιά, η αλήθεια είναι ότι όταν έχεις λεφτά και ελεύθερες ρίζες έχεις και τα πάντα. Έτσι. Αλλά δεν θέλει να χαλάσει την οικογένεια σου. Ποια είναι η βάση της υγείας? Η ψυχική υγεία είναι η οικογένεια. Ευτυχώς που γλίτωσα. Χώρισα, η γυναίκα μου δεν ξαναπαντρεύτηκε, σαν μαλακισμένη, με περίμενε και την ξαναπαντρεύτηκα και σώθηκα. Σας υπερευχαριστώ παιδιά, συγκινούμε. Είναι η μεγαλύτερη αμοιβή. Μπορείτε να έρθετε στο γιατρείο μου με ένα ευχαριστώ και κάνα φρέσκο αυγό, μια χαρά είναι. Δεν θέλω λεφτά. Δεν έχουμε λεφτά, δεν πρόκειται να έχουμε λεφτά. Τι θέλω. Αληθινή τροφή. Ποιος είναι πλούσιος? Αυτός που έχει αληθινή τροφή. Λοιπόν, πάω στον υποθυροειδισμό. Δεν υπάρχει γυναίκα που να μην έχει προβλήματα στο θυροειδή. 54 χρονών μια κυρία έχει όσους στο θυροειδή. Από πού σκατά γίνονται τόσοι όσοι στο θυροειδή? Από τι? Από ερεθισμό. Αυτός ο ερεθισμός μπορεί να είναι χημικός ή ψυχολογικός. Ερεθίζει λοιπόν το κεφάλι, επικοινωνεί με το θυροειδή με την TSH. Η TSH στέλνει εντολή στο θυροειδή και του λέει υπερλειτούργα ή μη λειτουργείς. Άρα λοιπόν η εγκεφαλική λειτουργία έχει σχέση με το θυροειδή. Το χλώριο του νερού έχει σχέση. Τα χημικά των τροφών έχουν σχέση. Άρα λοιπόν δημιουργούν πρόβλημα στο θυροειδή. Τώρα, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε το θυροειδή? Το πρώτο πράγμα για όλες τις παθήσεις είναι η ηρεμία. Όταν το βράδυ δεν παίρνουμε χυλικό μαγνήσιο, όταν είσαι μετά την ηλικία των 50 που δεν κάνεις μελατονίνη, θα πάρεις και τη φόρμουλα του ύπνου. Αλλά τη φόρμουλα του ύπνου την παίρνουν από 50 και πάνω. Πάει αυτό. Εν συνεχεία, ποιος ρυθμίζει την θυροειδική ορμόνη? Ποιος? Οι βιταμίνες. Η βιταμίνη C. Διότι όταν η βιταμίνη C φτιάχνει κολαγόνο, φτιάχνει και το κολαγόνο της θυροειδικής ορμόνης. Όλα κολαγόνο είναι. Η φυτική φόρμουλα C φτιάχνει κολαγόνο του θυροειδή. Εν συνεχεία το αμπαλάρει η βιταμίνη B του μεταβολισμού, παίρνει τα ιώδια από το ψάρι και τα κάνει λοιπόν θυροξίνη.
Και ποιος κάνει την TAF4 σε TAF3? Η TAF4 είναι αποθηκευμένη θυροξίνη χωρίς ενέργεια. Αυτή που κάνει την ενέργεια είναι η TAF3. Ποιος μετατρέπει την TAF4 σε TAF3? Το σελήνιο. Με λίγα λόγια, όταν παίρνουμε τη φυτική φόρμουλα C για 1002 πράγματα, μία ισχυρή φόρμουλα B για 1002 πράγματα και όσοι έχουν θυροειδή το σελήνιο, ρυθμίζουν καλύτερα τον άξονα υποφύσεως θυροειδή. Ο εγκέφαλος λειτουργεί μεταξύ υποφύσεως εγκεφάλου και θυροειδή με τις ορμόνες του εγκεφάλου που λέγονται TSH. Πάει και αυτό. Κοριτσάκι 10 χρονών έχει υποθυροειδισμό. Αυτό το κοριτσάκι έχει περισσότερο μια κληρονομική προδιάθεση για υποθυροειδισμό. Και το κοριτσάκι θέλει C, μία. Και το κοριτσάκι θέλει B, μία. Και το κοριτσάκι θέλει σελήνιο, αλλά μόνο μια φορά τη βδομάδα, επειδή είναι 10 χρονών. Το σελήνιο είναι μέταλλο, δεν πρέπει να το πάρουμε πολύ, με εγγύηση. Ο υποθυροειδισμός τι κάνει, φοιτήτρια? Χολυστερίνη. Ο υποθυροειδισμός δεν μπορεί να κάψει τη χολυστερίνη και την ανεβάζει. Το κοριτσάκι λοιπόν θα του δώσουμε για 1 μήνα την φυτική φόρμουλα C. Στο κοριτσάκι θα πάμε να δώσουμε λιμπιντόρ, μην τρελαθούμε. Φυτική χολυστερίνη για 1 μήνα. Έτσι. Και είναι ανεβασμένο το ουρικό οξύ. Γιατί το κοριτσάκι έχει ανεβασμένο ουρικό? Γιατί το ουρικό, προσέξτε, το ουρικό ανεβαίνει όταν έχεις φλεγμονή, που η φλεγμονή καταστρέφει τις πρωτεΐνες. Αυτό ισχύει κατά 60%. Το άλλο 40% από τι γίνεται? Από κόκα-κόλες, από φάντα, από παγωτά, διότι η ζάχαρη και κυρίως η φρουκτόζη μετατρέπεται σε ουρικό οξύ. Το 40% του ουρικού οξέως, το 40% του ουρικού οξέως είναι από τα καλάθια της νοικοκυράς που βλέπω εγώ στον ΑΒ Βασιλόπουλο. Φάντα, 1 παίρνεις 32 σου χαρίζουνε. Κοκακόλες, παγωτά, να μην φάνε τα παιδιά και λίγο παγωτά. Πώς το λένε, γκοφρέτες. Κόψτε στο κοριτσάκι τη φρουκτόζη. Τι να κάνει, φρούτες. Παιδιά, μαζί θα προχωράμε. Κάθε μέρα να βλέπετε την εκπομπή. Υπάρχουν 2 κατηγορίες χρόνιες αρρώστιες. Οι μεταβολικές, ζάχαρο, χολυστερίνη, τριγλικερίδια, παχυσαρκία, και οι εκφυλιστικές. Καταστρέφεται το γόνα μου, εκφύλιση. Ο ώμος μου, ο εγκέφαλος, Αλτσχάιμερ, είναι εκφυλιστικές. Όλα επιβραδύνονται ή και σταματάνε με τις βιταμίνες, τις φόρμουλες και την αλλαγή διατροφής. Τι άλλο να σας πω. Πάω λοιπόν στους 60'ριδες. Η κυρία Μαρία είναι 63 χρονών. Έχει ζάχαρο και είναι και χοντρέλο. Όλες οι χοντρές μπορεί να κάνουν τη μέθοδο Σίμεως. Η μέθοδο Σίμεως κάνει το μεγάλο λιποκύτταρο μικρό και λειτουργεί καλά ο μεταβολισμός. Σε 40 μέρες δεν είναι τα κιλά, μπορεί να χάσεις 15 κιλά, αλλά χάνεις λίπος. Θεραπεύουμε την παχυσαρκία. Εν συνεχεία η παχυσαρκία θεραπεύεται με τη φόρμουλα του αδυνατίσματος που βοηθάει τη βουλημία, με τη φόρμουλα του CLA που βοηθάει τη λιπάση να λιώνει το λίπος και με το περπάτημα. Έτσι. Η Μέρη λοιπόν έχει ζάχαρο. Το πρώτο πράγμα, αγάπη μου, είναι να μην βλέπεις γλυκά, διότι και να βλέπεις γλυκά σου ανεβαίνει η ινσουλίνη. Πάει αυτό. Εν συνεχεία, προτού φας, θα παίρνεις το χρώμιο και μετά το φαγητό την καρνοσίνη και το λιποϊκό οξύ. Η καρνοσίνη σταματάει την καταστροφή των αγκίων και το λιποϊκό οξύ σταματάει την καταστροφή των νεύρων. Αλλά βοηθάει όμως και στην σταθεροποίηση του σαχάρου. Αρχίζεις λοιπόν κάθε μέρα και περπατάς. Περπάτα 500 μέτρα. Μετά κάνω το 700. Και σιγά βελτιώνεις την κατάσταση. 62 χρονών. Δεν έχει μόνο ζάχαρο, αλλά το ζάχαρο μετατρέπεται σε λίπος στο σηκώτη. Ποιος βοηθάει το λίπος στο σηκώτη?
η φόρμουλα του σηκωτιού. Η φόρμουλα του σηκωτιού περιέχει καρνιτίνη. Η καρνιτίνη παίρνει το λίπος του σηκωτιού, το βάζει μέσα στο σηκώτη και το καίει. Μετά έχει και τα υπόλοιπα ντεσμόντιουμ και τέτοια που το αναπλάθει και σε 2 μήνες θα είσαι χωρίς λίπος στο σηκώτη. Διότι αν έχεις λίπος στο σηκώτη, αφού είναι το κεντρικό όργανο του μεταβολισμού, τίποτε δεν πάει καλά. Πάει αυτό. Όλοι που έχετε ζάχαρο δεν ξέρετε τι σημαίνει γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη. Όποιος Έλληνας να με πάρει τηλέφωνο και μου πει τι σημαίνει γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη, όλοι οι διαβητικοί νομίζουν ότι η γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη είναι δείκτης σαχάρου. Αγαπητοί ζαχαρογλυκαντικοί, η γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη σημαίνει ότι η αιμοσφαιρίνη σου έχει γίνει κουφέτα, καραμέλες. Οι πρωτεΐνες όταν ενώνονται με τη ζάχαρη, αυτό λέγεται γλυκοζηλίωση. Επειδή όμως δεν μπορούν να πάρουν το μάτι, να κάνουν βιοψία στο μάτι, ούτε στους μυς, ούτε πουθενά αλλού. Κάνουν βιοψία στο αίμα. Όταν παίρνουν αίμα, κάνουν βιοψία. Όταν παίρνουν αίμα, κάνουν βιοψία στην πρωτεΐνη του αίματος που λέγεται αιμοσφαιρίνη και τη βλέπουν κουφέτα. Όταν, κυρία μου, έχεις την αιμοσφαιρίνη και είναι κουφέτα, η αιμοσφαιρίνη δεν μεταφέρει οξυγόνο. Όταν λοιπόν έχεις αιμοσφαιρίνη 6,5, άρα λοιπόν 6,5% του αίματός σου δεν μεταφέρει οξυγόνο στο αίμα, στα μάτια και γενικά παντού. Πρέπει να γίνει 5,5. Ποιος ρίχνει τη γλυκοζιωμένη αιμοσφαιρίνη? Η φόρμουλα της γλυκοζηλιώσεως. Γι' αυτό, παιδιά, έχω βγει στην τηλεόραση για να λέω, ζητάτε από τους γιατρούς σας τα φυσικά φάρμακα. Οι φόρμουλες είναι φυσικά φάρμακα. Υπό την προϋπόθεση ότι δεν είσαι μακάκας. Ναι, υπάρχει μια κατηγορία πυθίκων που λέγονται μακάκιδες, που συνέχεια πέσουν με το λαστιχάκι τους. Άμα είσαι μακάκας δεν πας σε θεραπεύσω. Αν κόψεις όμως τη ζάχαρη και παίρνεις τη φόρμουλα της γλυκοζηλιώσεως, ζεις πολλά χρόνια. Ποιος καταστρέφει τον οργανισμό? Το ζάχαρο και ο καρκίνος. Με τον καρκίνο είναι δύσκολα τα πράγματα, αλλά με τη γλυκοζηλίωση μια χαρά. Τώρα, η χολυστερίνη, θα παίρνεις για τη χολυστερίνη τη φόρμουλα της χολυστερίνης για 2 μήνες. Την κόβεις και συνεχίζεις μετά με την ισχυρή φόρμουλα B και τα ηχθιέλαια. Και ελαιόλαδο from money, με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Ο άλλος έχει Πάρκινσον. 60 χρονών, σκεφτείτε η γυναίκα σας, όλη την ημέρα να τρέμει. Από τι έγινε η καταστροφή του εγκεφάλου? Από τι? Από τις ειδήσεις, βεβαίως. Διότι οι ειδήσεις πάνε λοιπόν και ταράσουν τον εγκέφαλο και του δημιουργούν στρες οξυδωτικό. Το στρες το οξυδωτικό κάνει φλεγμονή και η φλεγμονή καταστρέφει τον εγκέφαλο και τρέμεις. Πώς σταματάμε την φλεγμονή του εγκεφάλου? Με την φυτική φόρμουλα C, αγαπητή κυρία, 3 την ημέρα, Q10 με λεμόνι 3 την ημέρα. Το Q10 με λεμόνι σταματάει την καταστροφή των εγκεφαλικών κυττάρων. Διότι τα εγκεφαλικά κύτταρα καταστρέφονται από την οξύδωση και τη φλεγμονή. Κάει και λέει ο εγκέφαλος. Οξύδωση. Όταν λέμε κάει και εννοεί οξύδωση. Q10 με λεμόνι 3. Ποιος αναζωογονεί τα κύτταρα του εγκεφάλου? Λέει μια καλή σύνταξη. Βεβαίως, σούπερ ωμέγα 3. Τα σούπερ ωμέγα 3 3 φορές την ημέρα, αγαπητή κυρία, ξαναζωντανεύουν τα κύτταρά σου. Τα προστατεύει το Q10, τα προστατεύει και η φυτική φόρμουλα C από την υπερβολική οξύδωση και από εκεί και πέρα να μην τρώτε γλυκά και να... κοιτάξτε, η κυρία Ψυχούλη κάνει μια πολύ ωραία παρουσίαση. Φέρνει τους καλύτερους μάγειρους. Απλώς να μην βάζετε τη μαργαρίνη που βάζει η Ψυχούλη. Αυτό. Το μόνο κακό που κάνει η Ψυχούλη είναι που σε προτρέπει στη φλόρα. Και δεν στο λέει μαργαρίνη, όχι. Στο λέει βουτυρομαργαρίνη, σε μπερδεύει. Γιατί και αυτή τα λεφτά της βγάζει.
να παρακολουθείτε την κυρία Ψυχούλη που κάνει φοβερή μαγειρική, αλλά μην βάζετε μαργαρίνη, διότι η μαργαρίνη πάει στον εγκέφαλο και δεν λειτουργεί ο εγκέφαλος με μαργαρίνη. Ο εγκέφαλος λειτουργεί με ηχθιέλαια, με βούτυρο με τσόβου, εγώ με τσόβου τρώω, και λάδι από τη μάνη. Πάει και αυτό. Κάμια μέρα θα με πατήσει, εγώ πρόκειται το Οσούνιο, διασταυρώνουμε όλο με το τραμ. Όχι, καταλαβαίνω.